Πως είμαι ο καλύτερος αγωνιστής που ούλους. Ρε μαλάκα, είμαι ο καλύτερος αγωνιστής που ούλους. Μην τα μου λαλείς ρε πούστη, είναι εγώ που είμαι που να μας παίξεις στον έξυπνο. Τώρα μην τα μου με βρίζεις. Αφού είσαι για πούσους, σε συνειδητοποιάς να μου λαλείς. Είμαι είσαι ο καλύτερος αγωνιστής. Ρε, πάει σφυρί να μαλώσουμε. Να σου φέρω τον καλύτερο κριτή. Ποιος εμπάλε τούτος. Τούτος που έρχεται. Πάω σπίτι του παππού μου να τον δολοφονήσω. Ρε λαβά ρε, ητά μου με θέλετε. Πρέπει να σκοτώσω τον παππού μου για να τι, αν ναι, θυμήθηκα. Να που θέλεις τώρα και με διακόπτεις, εξάζω τα λόγια μου. Με κόφτει, έλα να σου πω το κομμέντο. Ητά μου θέλεις. Τούτος να με ρε μαλάκα, πριέται πως είναι ο καλύτερος αγωνιστής. Αν είναι δυνατόν ρε κομπάρε. Έτσι εγώ να μου έφτεξε, απλώς περαστικός είναι. Παίζεις πολλά τον έξυπνο ρε φίλε. Οκ, ο καλύτερος αγωνιστής, εκείνος ο κότσινο τσάμε με την τεράστια μύτη. Εν τω μεταξύ δέκου, αλλά τεράστια μύτη έχει μανά σου. Κάνει βλάκες ρε φίλε. Τι ρε φίλουι ρε βλάκα. Πάει σφυρί. Άντε πιένε να παίξεις πας τον παππού και εγγονός και βρέξε. Τι να παίξω ρε βλάκα, να σκοτώσω τον παππού μου λαλούμε, για να πάρω την περιουσία του. Και τι σημασία έχει να τον σκοτώσεις, αφού δεν τα καταφέρνεις ποτέ. Εσύ τώρα εκάλεσες με για να πω ποιος είναι ο καλύτερος αγωνιστής. Εκείνος ο κότσινο, για μην του. Θέτου. Ποιος είναι εκείνος ο πάχης που έρχεται. Εφάρτε εδώ, πάω να το τάφτει να τον εξασκήσω λίγο. Ρε, είπες σε πάχη. Ποιος με είπε, να πάω να τον λύσω. Τούτος, κάμε. Γεια. Γιωγιώ. Και τώρα γιατί με είπες παχή, λάλε. Για αστείο. Πολλά ωραίο το αστείο σου. Τέλος πάντων, λάλε ποιος είναι ο καλύτερος διαγωνιζούμενος. Και ηθιωάτε. Λάλε που τα αλήθεια με τις φάεις. Γιατί ποιος είσαι, σε φοβούμαι. Σεβάστηκα σε κάτι βρωμολέξη που σου είπα. Τώρα να σου πω πολλές και να σε κάνω να κλαίεις. Αν έρθω τζάμε. Έλα. Παιδιά με μάλλονετε. Εν καλά μου λαλή, με μάλλονετε για σκέτα θέματα. Σκόστο, με ενδιαφέρει η γνώμη σας. Τότε να δέρμε. Έρχομαι. Έλα, έλα. Πάμε να φύγουμε. Εν καλά μου λαλή, ποιος κερνά στον δρόμο. Εγώ. Έλα φάτε και τούτη ρε πούστη. Φάτε και τούτη. Κι άλλο μια και τέλειωσα. Έκαμα τον να κατουρίσει πάνω του. Ηλίθιε. Παλαβέ.